Πριν από σχεδόν 4 δεκαετίες, ο Χένρι Κίσινγκερ λέγεται ότι έθεσε ένα απλό ερώτημα. Αν θέλω να μιλήσω με την Ευρώπη, ποιον πρέπει να πάρω τηλέφωνο? Έκτοτε, οι περισσότεροι αναζητούσαν την απάντηση στα θεσμικά όργανα της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Το Κοινοβούλιο, την Επιτροπή, το Συμβούλιο. Τα τελευταία χρόνια όμως, η τηλεφωνική συσκευή που αναζητούσε ο μάγος της αμερικανικής διπλωματίας χτυπούσε στη Φραγκφούρτη. European Central Bank. The ECB has effectively become the government of the United States of Europe. It has been designed to ensure that the only kind of government that Europe has is a government that operates in the interests of the financial system. One of the important victories of the 1% of the ruling class, in particular of the finance capital within Europe, in the creation of the euro, was the establishment of the European Central Bank in the manner that it was done. Όπως κάθε νέα κυβέρνηση, η Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα ήθελε να χτίσει το δικό της στρατηγείο, το οποίο θα εξέφραζε τις αξίες της και το όραμά της για το μέλλον της Ευρώπης. Και ο τόπος που επελέγει ήταν οι όχθες του ποταμού Μάιν, στη Φραγκφούρτη. Building a new home for Europe's single currency. The euro, a unifying symbol for over 330 million European citizens. It fulfills the ECB's requirements and expresses its values: integrity, excellence, efficiency, and transparency. Ακεραιότητα και αποτελεσματικότητα για την Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα σημαίνει ότι το έργο καθυστέρησε για 3 χρόνια και το κόστος αυξήθηκε σχεδόν κατά $500 εκατομμύριο. Εν μέσω της χειρότερης οικονομικής κρίσης στην ιστορία της Ευρωζώνης δαπανήθηκαν €1,3 δισεκατομμύρια. Around 70 companies are working hand in hand on the construction side. Ανάμεσά τους και εταιρείες όπως η Τζούμπλιν, η οποία στο Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο χρησιμοποιούσε σκλάβους από στρατόπεδα συγκέντρωσης. Monetary policy decisions will be taken on the top floors of the office towers. The lobby of the General Council meeting room is constructed in the atrium at the level of floor 41. Τούρκοι και Σέρβοι εργάτες δούλευαν στους κάτω ορόφους, ενώ οι Πολωνοί σε υψηλότερα επίπεδα. Οι περισσότεροι προσλαμβάνονται από υπεργολάβους, χωρίς συλλογικές συμβάσεις και συνδικαλιστική εκπροσώπηση. Following German tradition, the ECB celebrates the achievements of the planning and construction companies and all their workers. Η Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα απαγόρευε σε συνδικάτα όπως το IG Bau να εισέλθουν στο εργοτάξιο για να μιλήσουν με τους εργάτες. Το έδαφος της αντιμετωπιζόταν σαν έδαφος ξένης χώρας. At these new headquarters, the ECB will continue to fulfill its main objective: to maintain price stability and to safeguard the value of Europe's single currency, the euro. Ο μύθος που ακολουθεί την Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα στηρίζεται στη λεγόμενη ανεξαρτησία της, στο γεγονός δηλαδή ότι δεν οφείλει να δίνει εξηγήσεις σε καμία δημοκρατικά εκλεγμένη κυβέρνηση. And of course, independent is a relative term. Like the reality is, by being independent, it is dependent on and connected to the interests of the financial sector, and that's the interests that it represents. This is an institution that is not accountable to any demos.
to any democratic community. Das Wort unabhängig ist für mich ein Witz. Eine Zentralbank muss demokratisch kontrolliert werden. Die Unabhängigkeit ist eine neoliberale Ideologie und Idiotie. Σαν άτυπη κυβέρνηση της Ευρωζώνης που δεν ελέγχεται από κανένα κοινοβούλιο, η Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα χρησιμοποιεί τις κεντρικές τράπεζες των χωρών σαν πρεσβείες. Και οι κεντρικοί τραπεζίτες, ανεξάρτητοι πλέον και αυτοί, γίνονται οι νέοι τοποτηρητές της Ευρωζώνης. It's very hard for a small country to get out of this, to get out from under the thumb of the ECB, because while you're trying it, your own central bank will work with the ECB to prevent it. We will give information about it to the ECB. Τα τελευταία χρόνια, δημοκρατικά εκλεγμένοι ηγέτες των χωρών της Ευρωπαϊκής Ένωσης λάμβαναν μια επιστολή από την Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα που τους ζητούσε να επιβάλλουν μέτρα λιτότητας, αλλά και να προστατεύσουν τις ιδιωτικές τράπεζες. Δύο από αυτούς, που δεν υπάκουσαν άμεσα, αντικαταστάθηκαν από πρώην τραπεζίτες ή στελέχη της τράπεζας. Οι υπόλοιποι εξαναγκάστηκαν σε ταπεινωτική συνθηκολόγηση, αφού είδαν το τραπεζικό του σύστημα να οδηγείται στα όρια της ολοκληρωτικής κατάρρευσης. Η δική μας ιστορία πάντως ξεκινά από την Ιταλία. Io so i nomi dei responsabili di quella che viene chiamato golpe e che in realtà è una serie di golpe istituitesi a sistema di protezione del potere. Το 2011 είναι μια δύσκολη χρονιά για τον Σίλβιο Μπερλουσκόνι. Απασχολημένος με ένα ακόμη σεξουαλικό σκάνδαλο, δεν συνειδητοποιεί ότι κάποιοι προετοιμάζουν την ανατροπή του. Silvio Berlusconi è stato uno dei peggiori, più corrotti governanti italiani. E tuttavia io penso che lui abbia ragione quando dice che è stato cacciato dal potere con una specie di colpo di Stato. Ο Άλαν Φρίντμαν, ανταποκριτής τότε των Financial Times, ερευνούσε τις περιστρεφόμενες πόρτες που συνέδεαν τους επιχειρηματίες και τους αξιωματούχους της Ευρωπαϊκής Ένωσης που συμμετείχαν στην απομάκρυνση του Μπερλουσκόνι. President Napolitano, as far back as June 2011, so 6 months before the government fell, had secretly begun talks with Mario Monti, the former European Commissioner, and with a big banker, Corrado Passera, who is the chief executive of the biggest bank in Italy. And he was already planning a new government policy, a new economic program. Πριν αναλάβει τη θέση, ο Μόντι προσεγγίζει τους ισχυρότερους παράγοντες του πολιτικού και οικονομικού κατεστημένου της Ιταλίας. Carlo De Benedetti, the former Olivetti chief, an Italian billionaire, he told me how in the summer of 2011, Mario Monti, the former European Commissioner, came to visit him at his house in the Swiss jet-set resort of St. Moritz. And he already came to me asking his advice, saying, I have this offer to be available to take over as Prime Minister, what should I do?
former Prime Minister Romano Prodi of Italy told me he had a similar conversation with Monti, also asking for his advice. Ο Πρόντι, εκτός από τις ευχές του, δίνει στον Μόντι και ένα χρησμό. Όταν τα ιταλικά spread θα φτάσουν τις 300 μονάδες, του λέει, θα σε καλέσουν να κυβερνήσεις. Ricordo Prodi era proprio qui in questa stanza, era venuto a trovarmi credo giugno, fine giugno, e lo spread allora era 220, 250, mi ha detto preparati perché quando arrivo a 300 ti chiamo. Οι αγορές παρακολουθούν τα spread σαν έναν εργαζόμενο που εκτελεί μια επικίνδυνη εργασία. Όσο ανεβαίνει, θεωρητικά τόσο αυξάνεται ο κίνδυνος. Spread είναι η διαφορά ανάμεσα στο επιτόκιο με το οποίο δανείζεται μια χώρα και το επιτόκιο δανεισμού μιας άλλης οικονομίας που λειτουργεί σαν σημείο αναφοράς. Στην περίπτωσή μας, της Γερμανίας. Όταν τα spread είναι χαμηλά, η οικονομία θεωρείται ασφαλής και όλοι δέχονται να επιδανείσουν. Όσο ανεβαίνουν, αυξάνεται η πιθανότητα χρεοκοπίας και μαζί το κόστος δανεισμού. Από ένα σημείο και πάνω, κανείς δεν δέχεται να δανείσει με τόσο υψηλό ρίσκο. Μερικές φορές όμως τα φαινόμενα απατούν. Η αύξηση των spread μπορεί να είναι τεχνητή. Κερδοσκόποι αλλά και κεντρικές τράπεζες μπορεί να εκτινάξουν τα spread ανταλλάσσοντας μεταξύ τους μεγάλες ποσότητες ομολόγων. Τα ιταλικά spread ξεπερνούν τελικά τις 300 μονάδες που είχε προβλέψει ο Πρόντι και φτάνουν τις 500. Η Ιταλία βλέπει μπροστά της το φάντασμα της χρεοκοπίας. Ποιος πυροδότησε όμως αυτή την αύξηση? It's sort of like asking which comes first, the chicken or the egg. Did the spread go up because Italy was targeted by speculators? Yes. Was Italy targeted by speculators because Berlusconi was under pressure from Merkel and Sarkozy, who felt he was not implementing the economic and structural reforms? Yes. Per populismo, per libera scelta, non lo so. Berlusconi si rifiutava di ubbidire ai diktat tedeschi. Questo va detto. E quindi effettivamente Berlusconi non piaceva più perché voleva mettere in forse le politiche di austerità. Qu'avez-vous dit exactement à monsieur Berlusconi? Est-ce qu'il vous a donné des engagements sur de nouvelles réformes en Italie? Angela Merkel and Nicolas Sarkozy, who basically had decided that Berlusconi had to go. They wanted to change the government of Italy. They wanted to change a democratically elected government. Για την ανατροπή του Μπερλουσκόνι απαιτείται ένας οικονομικός εκτελεστής. Και αρχικά τον αναζητούν στις Ηνωμένες Πολιτείες και στο Διεθνές Νομισματικό Ταμείο. La clamorosa rivelazione contenuta nel libro di memorie di Tim Geithner, ex ministro del Tesoro degli Stati Uniti, uno degli uomini più potenti al mondo. Όπως θα αποκαλύψει ο Αμερικανός πρώην Υπουργός Οικονομικών Timothy Geithner, αξιωματούχοι της Ευρωπαϊκής Ένωσης τον προσέγγισαν και του ζήτησαν να πιέσει την Ιταλία. Το μέσο του εκβιασμού θα ήταν η παροχή ενός δανείου 8 δισεκατομμυρίων ευρώ που θα έδινε το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο. Ο Γκάιτνερ ενημερώνει τον Μπαράκ Ομπάμα και μαζί αποφασίζουν να μην λάβουν μέρος σε αυτό το σχέδιο ανατροπής. Io stesso sconsigliai a Obama di appoggiare questo golpe. Non possiamo avere il suo sangue sulle nostre mani, si legge nel libro. Ο μόνος που μπορεί πλέον να εξασφαλίσει την απομάκρυνση του Μπερλουσκόνι για λογαριασμό των ισχυρών της Ευρωπαϊκής Ένωσης είναι η Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα. I think it's pretty clear that the Bank of Italy, with Draghi still president, was helping to force out Berlusconi. Ο Νόρμπερτ Χέρινγκ παρακολουθεί εδώ και δεκαετίες κάθε βήμα της Φραγκφούρτης ως ιδρυτής και επίτιμος πρόεδρος του λεγόμενου Σκιώδου Συμβουλίου της Ευρωπαϊκής Κεντρικής Τράπεζας.
ένα σώμα οικονομολόγων από τις μεγαλύτερες επιχειρήσεις και τράπεζες του πλανήτη που δημιούργησε η Wall Street Journal και η γερμανική εφημερίδα Handelsblatt. Hardly anybody knows that the national central banks can buy large quantities of government bonds. So if they sell Italian government bonds and buy, for example, German government bonds during the year, Italian rates will spike and there will be a problem for the government. Η παρέμβαση της Γερμανίας, της Γαλλίας και της Ευρωπαϊκής Κεντρικής Τράπεζας οδηγεί τελικά στην ανατροπή του Καβαλιέρε το Νοέμβριο του 2011. Και ο πρόεδρος Ναπολιτάνο φέρνει στην εξουσία τον τεχνοκράτη που είχε επιλέξει από καιρό. Ο Μάριο Μόντι, πρώην σύμβουλος της Goldman Sachs, της Coca-Cola και του οίκου Moody's, είναι ο νέος, μη εκλεγμένος πρωθυπουργός της Ιταλίας. Για τα διεθνή μέσα ενημέρωσης, είναι ο Σούπερ Μάριο της λιτότητας. This Super Mario's challenge is to hit the austerity targets. Parliament's agreed VAT will go up to 21%, that fuel tax will go up, that women's pension age will go up in line with men's, but also that public sector salaries will be frozen and see no change. Even after that, Italy's national debt will remain 120% of GDP. Με την απομάκρυνση του Μπερλουσκόνι, η Ευρωπαϊκή Ένωση στέλνει ένα σαφές μήνυμα στις χώρες της Ευρωζώνης. Δεν ήταν όμως ούτε η πρώτη, ούτε η τελευταία φορά που θα παρενέβαινε στην πολιτική και οικονομική ζωή μιας χώρας μέλους της. Ένα χρόνο πριν, το 2010, η Ιρλανδία γνώριζε και αυτή τον πολιτικό εκβιασμό της Φραγκφούρτης. How did he do that? My father made him an offer he couldn't refuse. What was that? Luca Brazzi held a gun to his head, and my father assured him that either his brains or his signature would be on the contract. This is a true story. Good morning again. It's 8 o'clock. This is Morning Ireland on RTE Radio 1 with Keelan Shanley and Gavin Jennings. The headlines this morning. Searches are being conducted by the Criminal Assets Bureau in South Dublin. So on the 18th of November, which was a Thursday, when there was a governing council of the European Central Bank happening in Frankfurt, the governor of the Irish Central Bank, who sits on the governing council, called Morning Ireland, which is the most important radio programme in Ireland, to say that Ireland will need what he called a loan. He didn't warn the government about it, and then this created, a massive panic. And then the next day, which was a Friday, there was a letter written from Taoiseach to Brian Lenihan, who was the Minister of Finance at the time, saying that if you don't apply for a so-called bailout programme by this opening of the markets the following Monday, we're going to cut off access to emergency liquidity assistance, which obviously would have collapsed the Irish banking system. Ο ELA, ο μηχανισμός παροχής έκτακτης ρευστότητας, είναι η λέξη κλειδί στην ιστορία μας.
Η Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα, αν ενδιαφερόταν μόνο για τη σταθερότητα του ευρώ, θα έπρεπε να συμπεριφέρεται απέναντι στις τράπεζες των χωρών μελών όπως μια μητέρα στο νεογέννητο παιδί της. Είναι υποχρεωμένη να του προσφέρει τη ρευστότητα που το κρατά στη ζωή, χωρίς όμως να του επιβάλλει όρους. Οι τράπεζες στην Ευρωζώνη χρειάζονται ρευστότητα για τις καθημερινές τους λειτουργίες. Κανονικά την έβρισκαν από τις καταθέσεις ή δανείζονταν από άλλες τράπεζες. Τι γίνεται όμως εάν κανένας δεν εμπιστεύεται κανέναν? Εάν δηλαδή φοβούνται για τις εγγυήσεις που δίνει μια τράπεζα για να λάβει ρευστό, σε αυτή την περίπτωση ενεργοποιείται ο ELA. Η ιδιωτική τράπεζα δανείζεται από την Κεντρική Τράπεζα, αλλά μόνο εάν το εγκρίνει η Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα. Πλέον, η Φραγκφούρτη μπορεί να διακόπτει ανά πάσα στιγμή τη ρευστότητα. Και εκεί ξεκινά ο πολιτικός εκβιασμός. Η Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα θα χρησιμοποιήσει το όπλο της ρευστότητας για να επιβάλλει τους όρους της στην κυβέρνηση της Ιρλανδίας. Λιτότητα, ιδιωτικοποιήσεις, απορρίθμιση της αγοράς εργασίας. The ECB enforces fiscal policy, which is not what central banks should do. And it does this by denying ELA or by providing liquidity or not providing liquidity. The ECB has basically taken over government. In Ireland, we forced the government to bail out the banks at huge cost to the Irish population. They blackmailed them with shutting their banks. Το 2014 το Ιρλανδικό Κοινοβούλιο συστήνει εξεταστική επιτροπή που ερευνά γιατί ο Ιρλανδικός λαός πλήρωσε τα χρέη των τραπεζών. Ο τότε πρόεδρος της Ευρωπαϊκής Κεντρικής Τράπεζας, Jean-Claude Trichet, αρνείται να καταθέσει. Δέχεται να απαντήσει μόνο σε προκαθορισμένες ερωτήσεις, σε χώρο που θα επιλέξει ο ίδιος. The late and former Minister for Finance, Brian Lenihan, recalled in an interview that he did in September 2010 that he had picked up a message on his telephone, his own mobile telephone, from you on Saturday the 27th of September, that said, you must save your banks at all costs. I have not said that to Brian. Mr. Trichet rang me and hadn't been able to get through to me, so I caught up on Mr. Trichet's message the following day, which was that you must save your banks at all costs. No message to Brian, no message to the government of Ireland. But if you read the papers at the time, all central bankers of the world were telling all governments, don't do again Lehman Brothers. The outcome for the people was disastrous, still is disastrous. Ireland is the so-called success story of Europe. That is one big lie. Unemployment went to over 20%, youth unemployment was higher, 1 in 4 young people emigrated, the rates of deprivation went through the roof, about 1 in 3 people in Ireland are now deprived. And even though we're supposedly out of the programme, we're in post-programme surveillance where you still have undemocratic interference, even within the standards of capitalist democracy. Η Φραγκφούρτη θα συνεχίσει να στέλνει τελεσίγραφα στις κυβερνήσεις της Ευρωζώνης. Αν δεν στηρίξουν τις τράπεζες και αν δεν επιβάλλουν μέτρα λιτότητας, απειλεί να βυθίσει την οικονομία στο χάος, διακόπτοντας την παροχή ρευστότητας. Το πρόσχημα είναι πάντα το τεράστιο δημόσιο χρέος. Όταν όμως έρχεται η σειρά της Κύπρου,
υπάρχει ένα μικρό προβληματάκι. Η Κύπρος δεν είχε σημαντικό χρέος. Το δημοσιονομικό έλλειμμα της Κύπρου, όταν άρχισε να μας χτυπάει η κρίση, ήταν χαμηλό. Ήταν 5% μάξιμο. Αυτό τι σημαίνει? Σημαίνει ότι είμαστε στα πλαίσια της Ευρωζώνης ίσως και από τους καλύτερους. Το δημόσιο δε χρέος ήταν της τάξης του 60%. Το πραγματικό πρόβλημα της Κύπρου δεν ήταν το χρέος του κράτους, αλλά η κερδοσκοπία των ιδιωτικών της τραπεζών. Σε συνεργασία με Έλληνες τραπεζίτες και την ανοχή της Ευρωπαϊκής Κεντρικής Τράπεζας, φορτώνονται με ελληνικά ομόλογα τα σκουπίδια των σκουπιδιών. Η Deutsche Bank και οι ξένες τράπεζες προσπαθούσαν να τα ξεφορτωθούν. Τα έδιναν με μεγάλη έκπτωση και οι κυπριακές τράπεζες τα αγόραζαν. Πρέπει να υπήρχε κάποιον κέρδος για αυτούς, για να κάνουν αυτήν την άνομη, θα έλεγα, πράξη. Είναι η απορία άξιο πως οι εποπτικές αρχές, κατά πρώτον η Κυπριακή Εποπτική Αρχή και κατά δεύτερον η Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα δεν αντέδρασαν σε αυτό το πράγμα. Ο δικός μας ο διοικητής, αντί να εποπτεύει τις τράπεζες, προσπαθούσε, παραβιάζοντας θέσμια και το δικό του το ρόλο, αν θέλεις, να επιβάλλει την νεοφιλελεύθερη πολιτική μάλλον στην κυβέρνησή μας. Η κερδοσκοπία θα τερματιστεί με κρότο και λιγμό όταν έρχεται το περίφημο PSI, η χρεοκοπία της Ελλάδας, το μεγάλο κούρεμα. Το 2012 η Ευρωπαϊκή Ένωση και οι δανειστές της Ελλάδας αποφασίζουν να μειώσουν το ελληνικό χρέος με το περίφημο κούρεμα. Όσοι είχαν ομόλογα του ελληνικού δημοσίου θα τα αντάλλασαν με νέα, η ονομαστική αξία των οποίων θα ήταν μειωμένη κατά 53%. Ομόλογα είχαν οι ελληνικές και άλλες ευρωπαϊκές τράπεζες, οι οποίες όμως ανακεφαλαιοποιήθηκαν και έτσι η ζημιά πέρασε στους φορολογούμενους. Ομόλογα είχε η Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα, η οποία όμως εξαίρεσε τα δικά της από το κούρεμα. Ομόλογα όμως διέθεταν και 15.000 οικογένειες που πίστευαν ότι είχαν επιλέξει μια ασφαλή επένδυση. Με το κούρεμα έχασαν το μεγαλύτερο μέρος των οικονομιών τους. 17 άνθρωποι αυτοκτόνησαν γι' αυτό τον λόγο. Παράλληλα, η ελληνική κυβέρνηση μετέτρεψε χωρίς προειδοποίηση τις καταθέσεις των δημοσίων οργανισμών και των ασφαλιστικών ταμείων σε ομόλογα, τα οποία αυτομάτως κουρεύτηκαν. Μόνο τα ταμεία έχασαν έτσι 16,2 δισεκατομμύρια ευρώ. Για να αποδεχθεί το κούρεμα και να σώσει τις τράπεζες, η Ευρωπαϊκή Ένωση αναγκάζει την Ελλάδα να δανειστεί και πάλι και έτσι το δημόσιο χρέος της εκτοξεύεται. Παράλληλα, οι κυπριακές τράπεζες που μάζευαν ελληνικά ομόλογα με ύποπτες κερδοσκοπικές συναλλαγές ένιωσαν τη γη να φεύγει κάτω από τα πόδια τους. Μετά το κούρεμα, η Κύπρος βρίσκεται πλέον εξαρτημένη από τη ρευστότητα της Ευρωπαϊκής Κεντρικής Τράπεζας και αυτή έρχεται να επιβάλλει τους όρους της. Ένα νέο μνημόνιο. Υπάρχει μια στιγμή στην Κυπριακή κρίση που ο Ασμούσεν, ο υπαριθμόν 2 στην Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα, σηκώνεται και λέει ότι αν δεν υπάρξει μια λύση, αν δεν δεχτείτε βασικά, αύριο σταματάει η χρηματοδότηση της λαϊκής. Άρα κλείνει μια τράπεζα και αυτό το πράγμα λογικά θα είχε συνέπειες ντόμινο στο υπόλοιπο τραπεζικό σύστημα. Είναι ένας εκβιασμός, ο οποίος κατέστη εφικτός ακριβώς διότι υπήρχε ο ΕΛΑ.
Η στάση των ευρωπαϊκών θεσμών απέναντι στην Κύπρο είναι σαφώς αντιδημοκρατική. Το Κοινοβούλιο είναι υποχρεωμένο να ψηφίσει τις συγκεκριμένες νομοθεσίες που προβλέπονται από τα μνημόνια κάτω από την απειλή μιας μεγάλης καταστροφής. Γι' αυτό άλλωστε μιλάμε και για απικίες χρέους, όπως στην περίπτωση της Ελλάδας. Δηλαδή είναι ένα νέο είδος δικτατορικής διακυβέρνησης. Η κυβέρνηση Χριστόφια δέχεται την επιβολή μνημονίου. Τώρα όμως η Ευρωπαϊκή Ένωση ζητά ακόμη περισσότερα. Περιμένουν λοιπόν να αλλάξει η κυβέρνηση το Φεβρουάριο του 2013 και επαναδιαπραγματεύονται με εκβιαστικούς όρους το μνημόνιο με τη νέα κυβέρνηση της δεξιάς. Δραματικές είναι οι εξελίξεις στην Κύπρο. Οι κυπριακές τράπεζες σε Κύπρο και Ελλάδα θα παραμένουν κλειστές. Η Ευρωπαϊκή Ένωση θα δοκιμάσει πειραματικά στην Κύπρο ένα νέο υπερόπλο, το bail-in, την κατάσχεση των καταθέσεων των πολιτών. Αυτή τη φορά, Βρυξέλλες και Φραγκφούρτη εμπλέκονται και σε ένα γεωπολιτικό παιχνίδι. Το Βερολίνο χρησιμοποιεί πλέον τους μηχανισμούς της Ευρωπαϊκής Ένωσης για να χτυπήσει το ρωσικό κεφάλαιο στην Κύπρο. Πριν την επιβολή του bail-in είχε εμφανιστεί η έκθεση των μυστικών υπηρεσιών της Γερμανίας που έλεγε ότι η Κύπρος είναι τόπος ξεπλήματος βρώμικου χρήματος. Όλα αυτά ήταν περισσότερο προπαγανδιστικού χαρακτήρα, διότι η Κύπρος δεν ήταν ούτε χειρότερη ούτε καλύτερη από τα άλλα χρηματοοικονομικά κέντρα. Όταν έγινε αυτόν το κακό, αξιοποίησαν λοιπόν την κρίση για να επιτεθούν και στο ρωσικό κεφάλαιο. Διότι έγινε κούρεμα τεράστιο και έχασαν δισεκατομμύρια οι Ρώσοι. Σχεδόν 3 χρόνια αργότερα ανακοινώνεται με τυμπανοκρουσίες η έξοδος της Κύπρου από το μνημόνιο. Η αλήθεια όμως είναι και πάλι ελαφρώς διαφορετική. Το πείραμα έχει καταδικάσει την Κύπρο σε μια κατάσταση αποπληθωρισμού, μηδενικής ανάπτυξης, βίαιης μεταφοράς πλούτου από τα κάτω προς τα πάνω, συνεχούς μετανάστευσης και γενικά μιας μιζέριας που δεν είναι μόνο οικονομική, επεκτείνεται σε όλη την κοινωνία. Όλα αυτά τα χρόνια της κρίσης, τα κέρδη των επιχειρήσεων στην Κύπρο δεν έχουν μειωθεί καθόλου. Μειώνονται οι μισθοί στην Κύπρο, αλλά τα κέρδη δεν μειώνονται. Και κατά αυτόν τον τρόπο αυξάνεται ο βαθμός εκμετάλλευσης της εργατικής δύναμης. Πριν από λίγο συγκάλεσα το Υπουργικό Συμβούλιο, στο οποίο εισηγήθηκα την διοργάνωση δημοψηφίσματος, προκειμένου ο ελληνικός λαός κυρίαρχα να αποφασίσει. Η εισήγηση έγινε ομόφωνα αποδεκτή. Δεσμεύομαι προσωπικά ότι θα σεβαστώ το αποτέλεσμα της δημοκρατικής σας επιλογής, όποιο και αν είναι αυτό. Ιούλιος 2015. Η Ελλάδα συμπληρώνει 5 χρόνια στο καθεστώς μνημονίων της Ευρωπαϊκής Ένωσης και του Διεθνούς Νομισματικού Ταμείου. Η σωτηρία που της υποσχέθηκαν εξαφάνισε το 1/4 του ακαθάριστου εθνικού προϊόντος, όσο έχασε δηλαδή η Γερμανία στον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο. Το χρέος όμως, αντί να μειωθεί, γιγαντώνεται.
Τώρα, για πρώτη φορά, οι Έλληνες έχουν τη δυνατότητα να αποφασίσουν με δημοψήφισμα εάν θα πούν ναι ή όχι στη λιτότητα. Il faut voter oui, indépendamment de la question posée. Τα ελληνικά μέσα ενημέρωσης που χρηματοδοτούνται από ιδιωτικές τράπεζες μέσω δανείων και διαφημιστικών πακέτων απειλούν με αρμαγεδόνα εάν βγει το όχι. Με πλακάτ που πάλι υποστηρίζουν το όχι στο δημοψήφισμα με τις τραγικές συνέπειες που αυτό το αποτέλεσμα θα έχει. Δημοσιογράφοι μεταδίδουν ψευδείς ειδήσεις, χρησιμοποιώντας ακόμη και φωτογραφίες από την Νότια Αφρική. Συγκλονιστική είναι η φωτογραφία μιας ηλικιωμένης έξω από τράπεζα χθες βράδυ στο κέντρο της Αθήνας. Και όσοι διαφωνούν, εξωστρακίζονται από τις τηλεοπτικές οθόνες. Να σταματήσει αυτή την επαιτία που βαφτίζει τον κόσμο. Θα τα πούμε και στη συνέχεια. Ξέρετε καλά. Μα με συγχωρείτε, δεν φταίω εγώ αν όλες οι κοινωνικές ομάδες τάσσονται υπέρ του ναι. Την ίδια ώρα η Ευρωπαϊκή Ένωση και το ελληνικό πολιτικό κατεστημένο στέλνουν σαφές μήνυμα. Όχι στο δημοψήφισμα σημαίνει έξοδος από το ευρώ. Der Ausgang des Referendums etwas zu tun hat mit der Frage der Zukunft des Euro. Όλοι ερμηνεύουν το δημοψήφισμα σαν δημοψήφισμα για την παραμονή της Ελλάδος στο ευρώ. Toute la planète considérera qu'un non signifiera que la Grèce veut prendre ses distances par rapport à la zone euro. Θα είναι το πρώτο βήμα προς την έξοδο. It is fundamental vote to stay in the eurozone or not. Οι ψηφοφόροι άκουσαν την προειδοποίηση και τις απειλές και έλαβαν την απόφασή τους. Γνωρίζοντας τις πιθανές συνέπειες, είπαν όχι. Καθένας όμως ήθελε να δώσει τη δική του ερμηνεία στο αποτέλεσμα του δημοψηφίσματος. The people of Greece clearly demonstrated that they didn't want to leave the euro. That was clearly the results of the referendum. Η Ευρωπαϊκή Ένωση είχε πάντα μια περίεργη αντίληψη για τα δημοψηφίσματα και για τη δημοκρατία. Όλα θύμιζαν μια παλιά ταινία του Θανάση Βέγκου για τη δικτατορία. Έχετε σειρά! Όχι! Τώρα θα ρίξει όχι. Όχι! Ναι ρε! Στην Ευρωπαϊκή Ένωση, αν οι ψηφοφόροι ψηφίσουν λάθος, πρέπει να ξαναπροσπαθήσουν, μέχρι να το πετύχουν. Όταν οι Δανείοι είπαν όχι στη συνθήκη του Μάστριχτ και οι Ιρλανδοί στη συνθήκη της Νίκαιας, τα δημοψηφίσματα επαναλήφθηκαν. Όταν οι Γάλλοι και οι Ολλανδοί απέρριψαν το Ευρωσύνταγμα, η Ευρωπαϊκή Ένωση το συμπεριέλαβε στη συνθήκη της Λισαβόνας. Και επειδή οι Ιρλανδοί έθεσαν και αυτή τη συνθήκη σε δημοψήφισμα και είπαν όχι, έπρεπε να ξαναψηφίσουν. Γνωρίζουμε όλοι πως εύκολες λύσεις δεν υπάρχουν. Η Ευρωπαϊκή Ένωση θα αγνοήσει το αποτέλεσμα και του ελληνικού δημοψηφίσματος και το ίδιο θα κάνει και ο Πρωθυπουργός που το εξήγηλε. Η νέα κυβέρνηση του Αλέξη Τσίπρα επιβάλλει ορισμένα από τα σκληρότερα μέτρα λιτότητας που έχει γνωρίσει η χώρα. Παράλληλα, προχωρά στη μαζική εκποίηση της δημόσιας περιουσίας, ξεκινώντας από τα λιμάνια και τα αεροδρόμια. Πώς έφτασε όμως το ηχηρό όχι ενός λαού να γίνει ναι? Πριν από τις εκλογές του Ιανουαρίου του 2015, ο ΣΥΡΙΖΑ υπόσχεται να διαγράψει το μεγαλύτερο μέρος του χρέους και οι ψηφοφόροι του δίνουν λευκή επιταγή να προχωρήσει. Η υπόσχεση όμως εγκαταλείπεται πριν περάσουν 24 ώρες από τη στιγμή που κλείνουν οι κάλπες. Ο πύχης είναι η διαγραφή του μεγαλύτερου μέρους του χρέους, μορατόριουμ στην αποπληρωμή και ρήτρα Όταν ανάπτυξης. λέτε του μεγαλύτερου μέρους πάνω από 50% δηλαδή. Κύριε Χατζηνικολάου, αυτός είναι ο στόχος μας.
We want to create a rational plan for our debt restructure. Okay, and you're talking about writing off half of it, is that right? No. We listen. There is a lot of posturing before every negotiation. There's been a bit of posturing on our side. Η Ευρωπαϊκή Ένωση, βλέποντας την κυβέρνηση να εγκαταλείπει τις προεκλογικές υποσχέσεις πριν ακόμη αρχίσουν οι διαπραγματεύσεις, ξεκινά μια ανηλαιή επίθεση. Η πρώτη βολή έρχεται και πάλι από την Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα. Αμέσως μετά την ορκομοσία της νέας κυβέρνησης, η τράπεζα σταματά να δέχεται τα ελληνικά ομόλογα ως ενέχειρα, αναγκάζοντας έτσι τις τράπεζες να καταφύγουν στον ELA. Έτσι, η Φραγκφούρτη μπορεί πλέον να διακόψει ανα πάσα στιγμή τη ρευστότητα, βυθίζοντας την οικονομία στο χάος. Παρά το γεγονός όμως ότι ο Πρωθυπουργός εγκαταλείπει αμαχητή το όπλο της διαγραφής του χρέους, κάποιοι φροντίζουν να το επαναφέρουν στην φαρέτρα της Ελλάδας. Το Ελληνικό Κοινοβούλιο συνέστησε την Επιτροπή Αλήθειας Δημοσίου Χρέους. Οικονομολόγοι και ερευνητές από όλο τον κόσμο αποφάνθηκαν ότι η Ελλάδα δεν μπορούσε και δεν έπρεπε να πληρώσει το δημόσιο χρέος, το οποίο χαρακτηρίζαν παράνομο και απεχθές. Ανάμεσά τους και ο Σεφάς Λουμίνα. Ήταν ο άνθρωπος που είχαν επιλέξει τα Ηνωμένα Έθνη για να καταγράψει τις επιπτώσεις των μνημονίων στον ελληνικό πληθυσμό. You must remember that the first duty of the state is towards its people. We cannot insist on the repayment of debt in circumstances where to do so makes it impossible for the government of the state to provide basic services to its population. Το πόρισμα της Επιτροπής Αλήθειας Δημοσίου Χρέους ήταν ένα πολύτιμο εργαλείο. Το πόρισμα αυτό νομιμοποιούσε την ελληνική κυβέρνηση σε συνδυασμό και με το αποτέλεσμα του δημοψηφίσματος να αξιώσει πάρα πολλά, να διεκδικήσει πάρα πολλά και σίγουρα να μην ξαναυπογράψει μνημόνια. Γιατί δεν το χρησιμοποίησε ο Τσίπρας? Γιατί είχε προδήλως εκ των προτέρων διαβεβαιώσει τους δανειστές ότι θα κατέληγε σε συμφωνία. Αφού εγκατέλειψε την υπόσχεση για διαγραφή χρέους, η κυβέρνηση συνέχισε να πληρώνει τις δόσεις των δανείων, δεσμεύοντας ακόμη και τα αποθεματικά νοσοκομείων και ασφαλιστικών ταμείων. Την ίδια ώρα, ρόλο κλειδί στην επίθεση της Ευρωπαϊκής Κεντρικής Τράπεζας παίζει ο Έλληνας κεντρικός τραπεζίτης Γιάννης Τουρνάρας. Ο Αλέξης Τσίπρας, όταν βρισκόταν στην αντιπολίτευση, τον αποκαλούσε φερέφωνο των δανειστών. Όταν όμως γίνεται πρωθυπουργός, τον διατηρεί στη θέση του. Και ο Στουρνάρας υποσκάπτει κάθε εναλλακτικό σχέδιο για την έξοδο από την κρίση. The central bank chief was basically bragging that behind the scenes he was undermining the government's efforts and blocking of making plans for a parallel currency if the ECB should shut down the banks. Συγκάλεσα τους νομικούς συμβούλους της τράπεζας, παράγοντες του δημοσίου βίου που είχαν χρηματίσει οι πρωθυπουργοί, μίλησα με τον πρόεδρο της Δημοκρατίας. Φτιάξαμε, δηλαδή, ας το πω έτσι, ένα τείχος. Όταν η χώρα βρισκόταν σε τρομακτική πίεση από πλευράς των δανειστών και ο Στουρνάρας ως διοικητής της Τράπεζας της Ελλάδος είχε ξεκάθαρα ταχθεί για άλλη μια φορά υπέρ των δανειστών και εναντίον της χώρας. I find that rather scandalous that he can come out with that and not be put in jail, because that is basically an open coup d'etat, because he's a central banker, he has his central bank mandates, and he's bragging with doing politics.
Οι παρεμβάσεις της Κεντρικής Τράπεζας, αλλά και το άδειασμα των ταμείων για την αποπληρωμή ενός παράνομου χρέους προκαλούν ασφυξία στον κρατικό μηχανισμό. Μαζί με τα δημόσια ταμεία όμως, αδειάζουν και οι τράπεζες. Ένα από τα κορυφαία στελέχη του ΣΥΡΙΖΑ που παρακολούθησε τα υπουργικά συμβούλια της πρώτης κυβέρνησης Τσίπρα μας εξήγησε τι ακριβώς είχε συμβεί. Είχα στεγνώσει τελείως τράπεζες, δεν υπήρχε τίποτα. Το απόλυτο τίποτα δεν υπήρχε στις τράπεζες και δεν υπήρχε να μην έπαιρνε τις εκλογές, έτσι. Και αυτό εδώ πέρα δεν ήταν ευθύνη του ΣΥΡΙΖΑ, ήταν όλη τη κυβέρνηση. Τότε που έλεγε έρχονται αριστεροί, πάτε τα λεφτά σας από τις τράπεζες και εξαφανιστείτε. Από τον Μάρτιο έχει τεθεί το θέμα το capital controls και η σκέψη ήταν να γίνει αυτό γύρω στο Μάιο. Σε αυτή τη φάση, υποστηρίζει ο συνομιλητής μας, το δημοψήφισμα φαντάζει σαν έξοδος κινδύνου για έναν πρωθυπουργό που έχει αποφασίσει από καιρό να παραδοθεί στους δανειστές. Είναι δεδομένο ότι έχει πάρει τις αποφάσεις του ότι θα κάνει πίσω, θα υποχωρήσει, ότι θα ενταχθεί στο μνημονιακό μπλοκ. Είναι δεδομένο ότι έρχονται τα capital controls έτσι κι αλλιώς. Ας μην τα φορτωθεί η ελληνική κυβέρνηση με την πολιτική που άσκησε, θα φορτωθεί το δημοψήφισμα. Ήταν απόλυτα σίγουροι ότι το δημοψήφισμα θα χαθεί. Οπότε μετά με μια λογική ενότητας και ομοψυχίας θα έβγαινε και θα έλεγε δεν μπορούσα να τα καταφέρω. Εσείς θέλετε να περάσει το σχέδιο Juncker? Θα περάσει λοιπόν το σχέδιο Juncker. Παρά το γεγονός ότι η επιβολή των capital controls ήταν θέμα χρόνου, η επιλογή του χρόνου είχε τεράστια σημασία. Η Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα φρόντισε ώστε οι ελληνικές τράπεζες να κλείσουν την εβδομάδα του δημοψηφίσματος. Έστειλε έτσι ένα σαφές μήνυμα και στον ελληνικό λαό. They blackmailed them and eventually even shut their banks just because the Greek people elected a government that they didn't like. Σε πείσμα όμως όλων των προβλέψεων, το δημοψήφισμα δεν χάθηκε. Οι Έλληνες έγιναν ίσως ο πρώτος λαός στην ιστορία που προσήλθε στις κάλπες με κλειστές τράπεζες, αλλά είπε όχι στη λιτότητα. Η φωνή του όμως δεν είχε πλέον την παραμικρή σημασία για την Ευρωπαϊκή Ένωση και την ελληνική κυβέρνηση. Alexis Tsipras changed completely and became a faithful servant of the German hegemony of Europe. When Tsipras decided that Greece's best interests, or maybe his personal best interests, were best protected by becoming a servant of Germany, around the summer of 2015, everything changed. Greece gave up its sovereignty again, and the result is still more stagnation. Αρκετές ακόμη χώρες, όπως η Ισπανία και η Πορτογαλία, δέχθηκαν τελεσίγραφα των Βρυξελών και της Φραγκφούρτης που τους καλούσαν να αλλάξουν τη δημοσιονομική τους πολιτική. Οι ηγέτες αυτών των κρατών, ακόμη και αν ήθελαν, δεν θα μπορούσαν να αμφισβητήσουν τις εντολές για όσο διάστημα παρέμεναν στην Ευρωζώνη. Η Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα καθόριζε κάθε τους κίνηση, ελέγχοντας το κόστος δανεισμού και την παροχή ρευστότητας. Το ερώτημα είναι γιατί αποφάσιζαν αυτοί οι πολιτικοί να παραμείνουν στην Ευρωζώνη και κυρίως γιατί οι αξιωματούχοι της Ευρωπαϊκής Ένωσης έφταναν στο σημείο να συμμετέχουν στην ανατροπή δημοκρατικά εκλεγμένων κυβερνήσεων για να διασώσουν το ευρώ. Την 1η Ιανουαρίου του 1999 κάνει την εμφάνισή του στις διεθνείς χρηματαγορές ένα νέο νόμισμα. Για ορισμένους, μια νέα θρησκεία.
ανάμεσα στις πολιτικές ελίτ της Ευρώπης έχει πάρει διαστάσεις όχι απλά ιδεολογίας, αλλά σχεδόν θρησκευτικής πίστης. Είναι χαρακτηριστική μια δήλωση του Γκουτιέρες που είπε ότι όπως ο Χριστός είπε στον Πέτρο ότι αυτός είναι ο βράχος μου και πάνω σε αυτό το βράχο θα χτίσεις την εκκλησία μου, έτσι και για την Ευρώπη το ευρώ είναι ο βράχος πάνω στον οποίο θα χτιστεί και το μελλοντικό ευρωπαϊκό κράτος. Ο Χριστός βέβαια λέγεται ότι πέταξε με τις κλωτσιές από το ναό τους αργυραμιβούς, δηλαδή τους τραπεζίτες που κερδοσκοπούσαν με την ισοτιμία των νομισμάτων της Ρωμαϊκής Αυτοκρατορίας. Ουσιαστικά καθόριζαν τα σπρέτ της εποχής και με τον πλούτο τους εξαγόραζαν την πολιτική ηγεσία. 2 χιλιετίες αργότερα, οι αργυραμιβοί πήραν την εκδίκησή τους, δημιουργώντας το δικό τους νόμισμα. The euro was constructed in Basel, which is where all the bankers are situated, that the people on the committee for designing it were all bankers. This is a monetary system designed to suit the finance system, not to suit the people of Europe. Πριν βάλουν οι τράπεζες στις τελευταίες πινελιές, κάποιος έπρεπε να πείσει τις οικονομικές και πολιτικές ελίτ της Ευρώπης ότι χρειάζονται το νέο νόμισμα. Και αυτές θα αναλάμβαναν να το επιβάλλουν στους πολίτες. Μια κολοσιαία επιχείρηση που απαιτούσε ένα γιγαντιαίο λόμπι. Το ΑΜΟΕ, ο Σύλλογος για την Νομισματική Ένωση της Ευρώπης, είναι ένα λόμπι που ιδρύθηκε το 1987 και είναι βασικά ένα παιδί ενός άλλου λόμπι, της Τρογγυλής Τράπεζας των Βιομηχάνων, που είναι ίσως το πιο σημαντικό λόμπι στην ιστορία της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Η πρωτοβουλία πάρθηκε από βιομηχανικές εταιρείες όπως η Fiat, η Philips, η Total και άλλες. I think it was a combination of people. As you know, there were Gianni Agnelli was the forefront of the issue. Ο Ετιέν Νταβινιόν, ένας από τους πρώτους προέδρους του ΑΜΟΕ, έχει τη δική του ιστορία να διηγηθεί. Το Βελγικό Κοινοβούλιο είχε αποκαλύψει το ρόλο που έπαιξε στην ανατροπή του πρωθυπουργού του Κονγκό, Πατρίς Λουμούμπα, που οδήγησε στη δολοφονία του. Οι περισσότεροι όμως τον θυμούνται ως πρόεδρο της λέσχης Μπίλτερμπεργκ ή αντιπρόεδρο της Κομισιόν. Μας υποδέχτηκε στο γραφείο του, στα κεντρικά του γαλλοβελγικού ενεργειακού κολοσσού Engie, μία από τις δεκάδες επιχειρήσεις στις οποίες έχει υπάρξει διευθύνων σύμβουλος. Agnelli was the first president, and then there was a Dutchman who left his position as CEO of Philips. And I was not in a bad position to continue. I was on the business side of the things, and I had the contacts. Οι πνευματικοί πατέρες του ευρώ ήταν την ίδια στιγμή και οι πνευματικοί πατέρες της χρηματοπιστωτικής απελευθέρωσης στην Ευρωπαϊκή Ένωση και σχεδόν όλοι τους δούλεψαν στη συνέχεια σε μεγάλες τράπεζες όπως η Goldman Sachs, η BNP Paribas και μεγάλες ασφαλιστικές εταιρείες. But I do not consider myself as one of the founders of the monetary union. Because it simply would not be true. Ο τομέας που ανταποκρίθηκε στο κάλεσμά τους μαζικά ήταν ο τραπεζικός τομέας. Έτσι πολύ σύντομα πάνω από τα 2/3 των 300 και πλέον μελών της ΑΜΟΕ ήταν τράπεζες από τη Βρετανία, από την υπηρετική Ευρώπη, αλλά και αμερικάνικες τράπεζες που είχαν την έδρα τους στην Ευρωπαϊκή Ένωση. They wanted to be in the debate. It was easier for them to be in the debate in a larger organization than simply to be in the debate of defending the corporate interests of banks. Banks have never been popular. Since Shylock, you don't like banks. You don't like bankers. And so they had to be a little careful.
το ΑΜΟΕ ξεκινά ένα μαραθώνιο για να επιβάλλει το ενιαίο νόμισμα και σύντομα βρίσκεται στην καρδιά του μηχανισμού λήψης αποφάσεων της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Αρκετά από τα μέλη του συμμετέχουν στην ομάδα εμπειρογνωμόνων της Κομισιόν που θα καθορίσει τις τελικές λεπτομέρειες της Ευρωζώνης. Πρόκειται για διευθυντικά στελέχη τραπεζών και πολυεθνικών, όπως η ING, η Société Générale, η Fiat και η IBM. Όλα ήταν πλέον έτοιμα για την κυκλοφορία του ευρώ. Το μόνο που απαιτούνταν ήταν οι πολιτικοί να συνυπογράψουν το αίτημα των τραπεζιτών και των μεγάλων επιχειρηματιών. Και αυτό θα γινόταν στην Ολλανδική πόλη του Μάστριχτ, εκεί όπου γεννήθηκε η Ευρωπαϊκή Ένωση και μπήκαν οι βάσεις του ενιαίου νομίσματος. The Maastricht Treaty is based on the ideology that the government should not crowd out the private sector. That if governments spend, that prevents the private sector from spending. And this is not true. We know that the private sector needs the government to spend. Mr. Apple, Steve Jobs, needed the American government to invest in the basic elements of the iPhone in order for him to develop the iPhone as a private product. He himself was not entrepreneurial enough to invent the internet or to invent all of those major elements of the iPhone, which could then be privatized and used in the private sector. This is an iPhone. The European Union institutionally supports the sorts of policies that Margaret Thatcher, of course, was most associated with. Deregulation, privatisation, cutting taxes on the rich, removing various obligations on big business. And this is what's so ironic. Margaret Thatcher and her allies became more hostile to the European Union, which actually became more supportive of the sorts of policies that they advocate. So it is an ideology, it's an anti-government ideology, and it's deeply embedded in the construction of the Eurozone. It's also, if I may say so, not just an anti-government ideology, it's an anti-democratic ideology. It's a belief that actually you cannot trust democracies not to spend money. Με τη συνθήκη του Μάστριχτ, η Ευρωπαϊκή Ένωση θέτει ένα κυρίαρχο στόχο: να αποτρέψει πάση θυσία τα ελλείμματα και τα χρέη στους προϋπολογισμούς. Ακόμη και αν αυτό γιγαντώνει την ανεργία και μπορεί να οδηγήσει σε διάλυση ολόκληρες κοινωνίες. Ενδεικτικό της λογικής της Ευρωπαϊκής Ένωσης είναι το λεγόμενο φρένο χρέους, που προβλέπεται από το Σύμφωνο Σταθερότητας και χρησιμοποιείται έκτοτε όλο και συχνότερα στο εσωτερικό της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Πρόκειται για έναν μηχανισμό που τίθεται αυτόματα σε λειτουργία και τιμωρεί μια χώρα όταν παρουσιάζει ελλείμματα. Το Σύμφωνο Σταθερότητας είναι ο κώδικας οδικής κυκλοφορίας της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Ορίζει ότι το έλλειμμα μιας χώρας δεν πρέπει να ξεπερνά το 3% και το χρέος το 60% του ακαθάριστου εθνικού προϊόντος. Σε καταστάσεις ανάγκης όμως, όπως σε μια παρατεταμένη οικονομική κρίση, οι κανόνες ίσως πρέπει να παραβιαστούν. Οι ψηφοφόροι, δηλαδή ο οδηγός, μέσω της κυβέρνησης δίνουν εντολή να πέσει περισσότερο μείγμα καυσίμου στον κινητήρα της οικονομίας.
Με υψηλότερες δαπάνες, το κράτος μπορεί να αντιμετωπίσει την ανεργία και να γεφυρώσει το χάσμα πλούσιων και φτωχών που απειλεί την κοινωνία. Παραβιάζοντας δηλαδή για λίγο τους κανόνες, μια κυβέρνηση ξεπερνά έναν πολύ μεγαλύτερο κίνδυνο. Το φρένο χρέους της Ευρωπαϊκής Ένωσης όμως είναι ένας κόφτης που δεν επιτρέπει σε ένα λαό να αποφασίσει ποια δημοσιονομική πολιτική θέλει να ακολουθήσει. Ο έλεγχος του οχήματος απλώς φεύγει από τα χέρια του. Με τη συνθήκη του Μάστρεχτ, η Ευρωπαϊκή Ένωση θωρακίζεται από κάθε δημοκρατική παρέμβαση που θα μπορούσε να πιέσει για αύξηση των κοινωνικών δαπανών και μια πιο δίκαιη κατανομή του εισοδήματος. Κάποιοι όμως δεν είναι ευχαριστημένοι. Θέλουν να επιβάλλουν αυτές τις αλλαγές και στο DNA των χωρών μελών, στους νόμους και στα συντάγματά τους. 2 anni fa circa, nel 2013, JP Morgan, principale responsabile della crisi dei subprime, ha scritto un paper, un documento in cui cerca di spiegare dal suo punto di vista quali sono i problemi nella cosiddetta crisi del debito in Europa. E per JP Morgan il problema sono i paesi del sud Europa e in particolare le loro costituzioni. Χώρες όπως η Ιταλία, η Ισπανία, η Πορτογαλία και η Ελλάδα συνέταξαν τα συντάγματά τους μετά την ήττα του φασισμού, αλλά και των στρατιωτικών καθεστώτων της δεκαετίας του 70. Le Costituzioni che hanno segnato la fine del fascismo hanno voluto affermare un principio molto importante. Quando lo Stato si occupa del mercato, e lo Stato si occupa sempre del mercato, deve farlo non per sostenere il mercato, ma le Costituzioni e quindi lo Stato e le leggi dello Stato devono occuparsi di mercato per difendere la persona. Il fascismo aveva distrutto la democrazia, ma non aveva distrutto il mercato, anzi, il fascismo è stata la risposta alla crisi del 29. Però una risposta che aveva sacrificato la democrazia nel nome del mercato. Queste costituzioni antifasciste rispostano l'asse verso la democrazia e questo è esattamente ciò che viene sacrificato in questo periodo. Όσο η κρίση της Ευρωζώνης κορυφωνόταν, τόσο η Ευρωπαϊκή Ένωση απομακρυνόταν από κάθε μορφή δημοκρατικού ελέγχου. Η εξουσία που θα έπρεπε να βρίσκεται στο κτίριο του Κοινοβουλίου συγκεντρώθηκε αρχικά στο κτίριο της Ευρωπαϊκής Επιτροπής. Και από τους μη εκλεγμένους επιτρόπους περάσαμε στους ανεξάρτητους τραπεζίτες της Φραγκφούρτης. Ορισμένοι όμως υπέθεσαν ότι αφού η κρίση του ευρώ οδηγεί σε κατάλυση της δημοκρατίας, θα αρκούσε να ενισχύσουν τη δημοκρατία για να λύσουν και την κρίση του ευρώ. Πόσο εύκολο είναι όμως να αλλάξεις τη δομή μιας νομισματικής ένωσης που δημιουργήθηκε από τραπεζίτες για τραπεζίτες. Neben der Demokratie ist der Sozialstaat das große Ziel der Europäer gewesen. Θελήσαμε να θέσουμε αυτό το ερώτημα στον άνθρωπο που κάποτε έβαλε ίσως τη σημαντικότερη υπογραφή για τη δημιουργία της Ευρωζώνης, τον πρώην Υπουργό Οικονομικών της Γερμανίας, Όσκαρ Λαφοντέν. Ich habe den Euro mit befürwortet, auch als Vorsitzender der SPD, weil ich der Meinung war, es wäre möglich, die Lohnstückkostenentwicklung in allen Ländern zu koordinieren. Wenn sie nicht koordiniert werden, das haben wir schon vor 20 Jahren gesagt, dann kann die Eurozone nicht bestehen. Σήμερα ο Λαφοντέν έχει γυρίσει την πλάτη στην Ευρωπαϊκή Ένωση και αποτελεί έναν από τους σημαντικότερους επικριτές του ενιαίου νομίσματος. Das ist ein strukturelles Problem. Es gibt eine Grundregel, die man nicht missachten darf. Diese Grundregel heißt,
Eine starke Wirtschaft braucht eine starke Währung. Und eine schwache Wirtschaft braucht eine schwache Währung. Η Ευρωπαϊκή Ένωση είναι σαν μια κούρσα στην οποία τρέχουν τα πιο δυνατά και τα πιο αδύναμα άλογα. Ορισμένες οικονομίες, λόγω μεγέθους και άλλων παραγόντων, είναι πολύ πιο ανταγωνιστικές. Τα προϊόντα τους είναι φθηνότερα και από τις εξαγωγές τους αποκτούν πλεόνασμα. Μόνο που το πλεόνασμα των ισχυρών γίνεται το έλλειμμα των αδυνάμων, που βλέπουν τις βιομηχανίες τους να κλείνουν και την ανεργία να αυξάνεται. Για να έχει νόημα μια υποδρομία, οι διοργανωτές τοποθετούν στα πιο ισχυρά άλογα επιπλέον βάρος ή τα αναγκάζουν να ξεκινήσουν πριν από την γραμμή της αφετηρίας. Πρόκειται για το λεγόμενο handicap. Διαφορετικά, οι ισχυροί θα έβγαιναν πάντα νικητές και οι αδύναμοι θα έτρωγαν πάντα το χώμα τους. Στην πραγματική οικονομία, το handicap των ισχυρών ήταν το δικαίωμα των αδυνάμων να υποτιμήσουν το νόμισμά τους. Κάνοντας τα προϊόντα τους πιο φθηνά, οι μικρότερες οικονομίες μπορούσαν να επιβιώσουν στο διεθνή ανταγωνισμό. Θεωρητικά μάλιστα, η υποτίμηση έδινε σε μια κυβέρνηση τη δυνατότητα να εφαρμόσει πιο φιλολαϊκή πολιτική και να δημιουργήσει θέσεις εργασίας. Με το ευρώ, αυτή η δυνατότητα χάθηκε. Ο μόνος τρόπος να καλυφθεί πλέον το χάσμα ανταγωνιστικότητας ήταν η λεγόμενη εσωτερική υποτίμηση, δηλαδή μείωση μισθών, αύξηση των όρων εργασίας και περισσότερες απολύσεις. Σε αυτόν τον αγώνα νικητής αναδεικνύεται η χώρα που μπορεί να τιμωρήσει περισσότερο τους εργαζομένους της. Και αυτοί τρώνε πάντα τη λάσπη σε όποιο άλογο κι αν έχουν ποντάρει. Bei den Klassen sind die Verlierer die Arbeitnehmer, die Rentner, die Leute, die geringe Einkommen überhaupt haben, auch soziale Leistungen, die sind überall all die Verlierer, auch in Deutschland. Aber besonders verlieren natürlich die Länder oder die Volkswirtschaften, die mit einer starken Währung nicht zurechtkommen. Das sind die Länder des Südens, also vor allem Griechenland, Italien auch, Spanien, Portugal. Und deshalb ist es ein Wunder für mich, dass die Regierungen dieser Länder brav im Eurosystem bleiben. Η δομή του ευρώ εξασφάλιζε μία κούρσα μείωσης μισθών σε όλες τις χώρες. Παράλληλα όμως μετέτρεψε την κρίση σε ευκαιρία πλουτισμού για χώρες όπως η Γερμανία. The euro itself has a design deficiency, we could call it a fatal flaw, that means that the idea of one-size interest rates that fit all countries is wrong. It doesn't work. When interest rates should be low in Germany, maybe they should be high in Greece or Italy, or vice versa. Όταν η Γερμανία ήθελε να αυξήσει τις εξαγωγές στην Ευρώπη, η Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα πλημμύρισε την Ευρωζώνη με ρευστότητα. Και έτσι όλοι μπορούσαμε να αγοράζουμε γερμανικές ηλεκτρικές συσκευές και αυτοκίνητα. Όταν όμως η περιφέρεια χρειαζόταν χαμηλά επιτόκια και κεφάλαια για να αντιμετωπίσει την κρίση, η Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα τα κρατούσε ψηλά, όπως απαιτούσε η γερμανική οικονομία. There can be no doubt that Germany has benefited enormously from the Eurozone. That if they did not have access to this easy access to this huge market, with all the barriers to trade removed, they would not have a surplus of, 8% over the rest of the Eurozone. This baloney we heard about Britain not being big enough to negotiate its own trade deals on the world stage. Μια κούρσα στην οποία υπάρχουν πάντα οι ίδιοι νικητές και οι ίδιοι ηττημένοι ήταν αναμενόμενο να προκαλέσει αντιδράσεις. Το πρόβλημα ήταν ότι στις πολιτικές της Ευρωπαϊκής Ένωσης αντέδρασαν πρώτα ορισμένα πολιτικά τέρατα, όπως το μεταφασιστικό κόμμα της Λεπέν στη Γαλλία και το ακροδεξιό UKIP στη Μεγάλη Βρετανία. Europe has not learned the lesson of what happens when you try and impose from above an economic system which causes unemployment to rise. We see the rise of right-wing populist parties. We see Mrs. Le Pen doing really well in the election campaigns. We see fascist
appearing from out of the woodwork, and we should not be surprised. This is what happened in the 30s. Der Euro ist ein Dopingmittel für nationalistische Parteien geworden. Das wollte wirklich niemand, aber ist es heute. One reason that the right and right populism has been able to take that space is because in many countries the left has simply vacated that space and has been presented themselves as defenders of this European project without significant enough criticisms. Αναζητώντας μια προοδευτική κριτική στη λειτουργία της Ευρωπαϊκής Ένωσης, αποφασίσαμε να ταξιδέψουμε μέχρι το Λονδίνο για να συναντήσουμε τον Owen Jones, το δημοσιογράφο που επινόησε τον όρο Lexit, την αριστερή έξοδο από την Ευρωπαϊκή Ένωση. My view was, we've got in this country in the lexicon the idea that, well, there was Grexit, if Greece were to exit, well, the euro. If Britain withdraws from the European Union, that's known as Brexit. So yes, my own clunky addition to the language was the suggestion that if the left supported it, it would be Lexit. In July 2015, in the aftermath of the European Union's treatment of Greece, where the Greek government was reduced to almost a semi-colonial administration imposing policies, what I suggested was that the left increasingly in Britain needed to contemplate the possibility of supporting exit from the European Union. Το πρόβλημα ήταν ότι από την ημέρα που διαβάσαμε το άρθρο για το Lexit μέχρι τη στιγμή που προγραμματίσαμε τη συνέντευξη, η πλειονότητα του Εργατικού Κόμματος και μαζί ο συνομιλητής μας έδιναν πλέον τη μάχη για την παραμονή στην Ευρωπαϊκή Ένωση. The Labour Party is overwhelmingly for staying in. So a form of Euroscepticism, yes, as in to reject the current model of the European Union. But my view is this: there is no organised campaign on the left to withdraw from the European Union in this country. It's completely dominated by the right. A withdrawal from the European Union in that context would be seen as a vote for xenophobic right-wing ideas against immigration. Η ίδια λογική επικράτησε σε αρκετές ακόμη χώρες. Ένα μεγάλο μέρος της αριστεράς καταδίκαζε τη νεοφιλελεύθερη πολιτική της Ευρωπαϊκής Ένωσης, αλλά έδινε μάχη για να παραμείνει σε αυτή. Κάποιοι δήλωναν απροετοίμαστοι να φύγουν. Κάποιοι άλλοι υπόσχονταν να μεταρρυθμίσουν την Ευρωπαϊκή Ένωση από το εσωτερικό. I have looked at the possibility of amending the treaties. But the treaties have been so constructed and so designed as to make amendment impossible. If we could take out of the treaties those economic policies and leave, cooperation and so on as the core of the treaties, then there would be some hope for the Eurozone. I would hope that it could happen, but it doesn't seem to me possible. Είμαστε η μεγάλη πρόκληση για την μεγάλη αλλαγή που έχει ανάγκη η Ευρώπη. Αρκετοί από τους ηγέτες που υποσχέθηκαν να μεταρρυθμίσουν την Ευρωπαϊκή Ένωση από το εσωτερικό επέβαλαν τελικά τα πιο σκληρά μέτρα λιτότητας στην ιστορία της Ευρώπης. Ακόμη και όταν είχαν λάβει εντολή από τους πολίτες να τερματίσουν τη λιτότητα. It requires courage and policies that go beyond what's called left Europeanism, the illusion that this Europe can be changed into a progressive Europe, because fundamentally it can't. It's institutionally neoliberal, fundamentally undemocratic. That's built into its very structure, into its DNA. Τα τελευταία χρόνια χρησιμοποιούσαμε όλο και συχνότερα τον όρο πραξικόπημα για να περιγράφουμε τις κινήσεις της Ευρωπαϊκής Ένωσης απέναντι σε δημοκρατικά εκλεγμένες κυβερνήσεις. What happened in Ireland, Italy, Greece, I think one could easily call a silent coup d'etat. È stato un vero e proprio colpo di Stato. Πρόκειται για ένα οικονομικό πραξικόπημα. Είχαμε να αντιμετωπίσει δύο είδη πραξικοπήματος. Το ένα είναι εσωτερικό.
Η λέξη πραξικόπημα υπονοεί μια εκτροπή από την κανονική λειτουργία ενός συστήματος. Στην Ευρωπαϊκή Ένωση όμως όλα λειτουργήσαν υποδειγματικά, όπως είχαν προβλεφθεί από τη συνθήκη του Μάστριχτ. I would not use the word coup, and I would call it the way the system works. Δύο χρόνια μετά το τέλος του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου, ο George Orwell υποστήριξε ότι ο μοναδικός πολιτικός στόχος για τον οποίο θα άξιζε να προσπαθήσει κανείς είναι οι σοσιαλιστικές Ηνωμένες Πολιτείες της Ευρώπης. Κάποιοι όμως, αντί να παλέψουν για το όραμα του Orwell, αποφάσισαν να οικοδομήσουν τους εφιάλτες του. Ένωσαν τους πολίτες μόνο στη φτώχεια και τη λιτότητα, αλλά τους δίχασαν με νέους εθνικισμούς. Για άλλη μια φορά, υπάρχουν δύο δρόμοι τους οποίους θα μπορούσε να ακολουθήσει η Ευρώπη. Πρέπει να διαλέξει ή τον ευρωπαϊκό πολιτισμό ή την Ευρωπαϊκή Ένωση.